Πάμε για τα θέματά μας. Αξενέρ. Τι έπαθε η Αξενέρ τώρα, και ξαφνικά βλέπει και αυτή στο πρόσωπο του Ιμάμογλου τον Μωάμεθ. Τον Πορθητή. Απίστευτο. Γιατί πήρε την πόλη από τα χέρια του Ερντογάν. Αυτό βέβαια δεν άρεσε καθόλου στην κυβερνητική παράταξη. Δηλαδή, ακούσανε την Αξενέρ να λέει ότι αλώθηκε η πόλη από την αντιπολίτευση κτλ. Υπάρχει πάρα πολύ έντονη συζήτηση. Άρα στήριξε ανοιχτά, δηλαδή, η Μάμογλου. Έτσι. Στήριξε η Μάμογλου, αλλά αυτό, ξέρετε, μπορεί να ωφελήσει τον Ερντογάν. Mm-hmm. Διότι η Αξενέρ στηρίζει για προεδρία η Μάμογλου. Ο Κιλιτσδάρογλου τον εαυτό του ή τον δήμαρχο της Άγκυρας, εκεί πάει το πράγμα. Τώρα αυτοί μέχρι να αποφασίσουν ποιος θα κατέβει, ποιος θα στηριχθεί. Θα ξαναβγεί ο Ερντογάν, λες. Ο Ερντογάν, ξέρεις, είναι ο μόνος εκεί, παιδί μου. Ένας και όλοι οι υπόλοιποι που θα σκοτωθούν, ποιος θα είναι. Αν βγουν 2-3 αντίπαλοι, δηλαδή, τα πράγματα θα είναι τόσο καλά. Όμως αυτή η κουβέντα της Αξενέρ για άλλος της Κωνσταντινούπολης έχει προκαλέσει πάρα πολύ μεγάλη πολιτική συζήτηση. Λογικό. Και στην αντιπολίτευση, αλλά κυρίως στην κυβέρνηση. 1453 Fatih Sultan Mehmet. Aynı senin gibi. Dedi ki, ya İstanbul beni alır, ya ben İstanbul'u alırım. İki kararlı lider ve İstanbul alındı. İstikbalimiz dedi, ikinci istikbal fethidir.